Υπάρχει και μία παράμετρος που δεν την έχουν υπολογίσει, θα τη βάλουμε όμως στον επόμενο συνομιλητή μας, τον εξαιρετικό καθηγητή στο Πάντιο, τον κύριο Μελά. Ποια είναι η παράμετρος? Λέμε για τα ενεργειακά, για τις εφοδιαστικές, τα επισιτιστικά, την οικονομία. Αυτό που χρειάζεται όμως κάποιος να προσέξει είναι ότι το τελευταίο διάστημα έχουμε πτώση του ευρώ, προσέξτε, έναντι του δολαρίου. Πλησιάζει την αναλογία 1:1. Και ταυτόχρονα την πτώση του κινέζικου yuan έναντι του δολαρίου. Γιατί έχει αυτό τόσο σημασία, ξέρετε? Γιατί τώρα αρχίζουμε να εισαγάγουμε σε πολύ μεγαλύτερες ποσότητες αμερικανικό, σχιστολιθικό, με LNG, με ακόμη πιο σκληρό δολάριο. Δεν φτάνει δηλαδή που η ίδια η τιμή του φυσικού αερίου αυξάνει, όπως ξέρουμε όλοι. Θα είναι πιο ακριβό ακόμη για την Ευρωπαϊκή Ένωση, επειδή πέφτει το ευρώ έναντι δολαρίου. Είναι έτσι? Κύριε Μελά, καλημέρα. Γελάτε. Βλέπετε, το ένα φέρνει τ' άλλο. Αλλά θέλω να ξεκινήσουμε από αυτό, γιατί νομίζω ότι δεν πολύ συζητιέται. Λέμε για την υψηλή τιμή που έχει όντως το φυσικό αέριο αυτή τη στιγμή παγκόσμια. Αλλά και αυτό δεν θα το επιβαρύνει περαιτέρω. Σαφέστατα. Σαφέστατα, έχουμε μια 20ετία περάσει από τότε που η ισοτιμία του ευρώ με το δολάριο ήταν περίπου 1:1. Σήμερα είμαστε κοντά. Και επομένως οι πρώτες αρνητικές επιδράσεις αφορούν στις εισαγωγές. Δηλαδή όλα τα εισαγόμενα τα οποία αποτιμώνται στο δολάριο θα είναι πιο ακριβά. Και προεξαρχόντως των ενεργειακών προϊόντων τα οποία κατά κόρον εισέρχονται στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο και όχι μόνο στην Ελλάδα. Επομένως σαφέστατα θα έχουμε μία αύξηση του κόστου των εισαγωγών. Αυτό όμως θα πρέπει να το πούμε για να είμαστε αντικειμενικοί. Πού αποδίδεται αυτή η αύξηση? Γιατί στην ουσία στην πραγματική ισοτιμία δεν υπάρχει πραγματική ισοτιμία μεταξύ των νομισμάτων, δολαρίου και ευρώ. Μάλλον πρέπει να το δούμε ότι οφείλεται σε αυτή τη φάση στην τάση που έχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες να αυξήσουν τα επιτόκια. Και επομένως προεξοφλούν οι χρηματοπιστωτικές αγορές σε αυτή την κατάσταση. Ότι δηλαδή η Fed θα αυξήσει τα επιτόκια, ενώ η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα για τους δικούς τους λόγους, δηλαδή φοβούμενοι ότι θα έχει επιδράσεις αρνητικές στην μεγέθυνση της οικονομίας, θα αργήσει. Θα έχει δηλαδή μια μεγάλη χρονική υστέρηση. Επομένως σε αυτή τη φάση έχουμε μια διολίσθηση του ευρώ έναντι του δολαρίου με αυτά τα αποτελέσματα τα οποία είπαμε προηγουμένως. Κοιτάξτε, τώρα από αυτό που είπατε εγώ θα σας ρωτήσω, θα αργήσει ή με τον καλπάζοντα πληθωρισμό θα αναγκαστεί μες το καλοκαίρι να αυξήσει και αυτή τα επιτόκια για να λύσει αυτό το πρόβλημα και να δημιουργήσει άλλο πρόβλημα στην εσωτερική της αγορά? Κύριε Σαχίνη, αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα. Είναι δύσκολο. Προσέξτε. Μπορεί να γίνει και αυτό, αν και νομίζω ότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα θα είναι πιο προσεκτική, δηλαδή θα το τραβήξει όσο μπορεί την αύξηση των επιτοκίων. Θα κάνει, ήδη κάνει διάφορες άλλες ενέργειες, μειώνει την αγορά, τις αγορές ομολόγων, αυτό το quantitative easing που λέμε, και προσπαθεί με αυτόν τον τρόπο να δημιουργήσει αυτή την κατάσταση. Εδώ υπάρχει ένα θέμα θεωρητικό που δυστυχώς δεν μπορούμε να το αναλύσουμε εντάχει εδώ, αλλά θα το πω με δύο κουβέντες. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, αλλά και οι άλλες τράπεζες, αλλά ας πάρουμε την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, από το 2015 επιχειρούσε να αυξήσει τον πληθωρισμό και να το πάει στο 2%. Έτσι δεν είναι? Σωστά. Και έριξε αμέτρητα χρήματα, 3 εκατομμύρια ευρώ στην αγορά, χωρίς κανένα αποτέλεσμα. Τώρα ζητούν πολλοί να αυξηθούν τα επιτόκια εν μέσω αυτής της συγκεκριμένης κρίσης που δεν είναι μόνο πληθωριστική αλλά είναι και επενδύσεων και μια σειρά άλλα, όπως τα είπατε, εφοδιαστικές αλυσίδες. Δηλαδή είναι μια κρίση η οποία προέρχεται από τη μεριά του κόστους της προσφοράς. Ζητάει μια αύξηση των επιτοκίων για να μειώσει τον πληθωρισμό. Έχω τρομακτικές αμφιβολίες αν είναι το κατάλληλο εργαλείο αυτή τη στιγμή η ύψωση των επιτοκίων.
και αν τη ύψη των επιτοκίων θα επιφέρει μείωση του πληθωρισμού, ο οποίος δεν προέρχεται από τη ζήτηση, μιλάω τεχνικά τώρα, αλλά προέρχεται από την προσφορά, από το κόστος. Έχετε δίκιο. Και αν θα πιθανότατα θα δημιουργήσει αρνητικές επιδράσεις στην απασχόληση, στις επενδύσεις, στα δάνεια και σε όλα αυτά τα πράγματα, και μετά σε βάθος χρόνου πιθανότατα αυτές οι αρνητικές παρενέργειες και επιδράσεις να μειώσουν λιγάκι και να επιδράσουν και στον πληθωρισμό. Αλλά εδώ πραγματικά είναι ένα θέμα που στη θεωρία είναι δύσκολο και θεωρητικά να αντιμετωπιστεί αυτή τη στιγμή. Δεν είναι τόσο εύκολο να πούμε ότι σηκώνουμε τα επιτόκια, υψώνουμε τα επιτόκια και αμέσως τίθεται σε ο πληθωρισμός αρχίζει να μειώνεται. Αυτό είναι το θεωρητικό θέμα αυτή τη στιγμή και είναι πολύ δύσκολο να απαντηθεί. Σίγουρα η αύξηση των επιτοκίων θα έχει αυτές τις αρνητικές επιδράσεις. Δεν ξέρουμε όμως τι επιδράσεις θα έχει στον πληθωρισμό επειδή προέρχεται από διαταράξεις, συνεφοδιαστική αλυσίδα, συνάρξη των πρωτονικών, δηλαδή από εξωτερικά σοκ και από το κόστος, και προσέξτε, όχι από την εργατική αύξηση του εργατικού μισθού. Θα έρθω στην Ευρώπη, αλλά θέλω, επειδή ξέρω ότι διαβάζετε, αναλύεται διεθνώς, θέλω να σας ρωτήσω ευθέως, κύριε Μελά, αν θεωρείτε ότι στα ιστορικά χρονικά παγκόσμια τόσο πολυεπίπεδη και πολυεσύνθετη κρίση, που δεν είναι μόνο ο πόλεμος, δεν είναι μόνο η ενέργεια, είναι όπως είπατε σωστά τα εφοδιαστικά, τα διατροφικά κτλ., αν την έχετε ξανασυναντήσει, να συμβαίνουν δηλαδή, να το πω έτσι, όλοι οι μαύροι κύκνοι μαζί, ένα φοβερό πράγμα. Κύριε Σαχίνη, νομίζω ότι πραγματικά είναι μια κρίση πολυεπίπεδη και συγκλίνουν πάρα πολλοί παράγοντες. Αλλά νομίζω, αν θέλουμε να ερμηνεύσουμε αυτή την κατάσταση, πρέπει να ξεφύγουμε λιγάκι από την οικονομία. Δηλαδή η οικονομία δεν μας βοηθάει, οι οικονομολόγοι δεν μας βοηθάνε σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή η μεγάλη εικόνα είναι οι γεωπολιτικές αντιμαχίες οι οποίες υπάρχουν. Δηλαδή η μεγάλη εικόνα είναι η σύγκρουση Κίνας-Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, η οποία είναι καθοριστική και η οποία επιφέρει επιδράσεις διαλυτικές μαζί με μια σειρά άλλους παράγοντες, παραδείγματος χάρη τις τρομακτικές ανισότητες οι οποίες έχουν δημιουργηθεί στον κόσμο και προκαλούν αντιδράσεις έντονες κοινωνικές μέσα στις χώρες της Δυτικής Ευρώπης και προκαλούν ρογμές στο οικονομικό αλλά και στο γεωοικονομικό και γεωπολιτικό υπόδειγμα το οποίο λειτουργούσε μέχρι τώρα, δηλαδή το θέμα της παγκοσμιοποίησης, οικονομικά αν θέλετε, και γεωπολιτικά την απόλυτη κυριαρχία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και την επιβολή μιας μονοδιάστατης οικονομικής πολιτικής, αυτού το οποίο ονομάζουμε νεοφιλελεύθερο υπόδειγμα. Αυτό είναι η μεγάλη εικόνα από την οποία πρέπει να ξεκινήσουμε για να μπορέσουμε να καταλάβουμε και τα πολιτικά δρόμενα και τα οικονομικά δρόμενα και τα κοινωνικά δρόμενα. Αλλιώς, αν πάμε μόνο στην οικονομία, δεν θα καταλάβουμε πολλά πράγματα. Μιας και το αναφέρατε και καλά κάνατε, θέλω να σταθώ λίγο στην Κίνα. Έχουμε δύο διαφορετικά περιστατικά, τροποντινά, συνδέονται. Το ένα είναι αυτά τα έκτακτα μέτρα για την πανδημία και ό,τι έχουν προκαλέσει, ιδίως στη Σανγκάη που είναι η οικονομική πρωτεύουσα, και στις εφοδιαστικές αλυσίδες. Το Marine Traffic δείχνει μια απίστευτη ουρά πλοίων με κοντέινερ, που μεταφέρουν κοντέινερ. Η παραγωγή έχει σταματήσει. Πολλοί λένε όμως ότι εξαιτίας αυτής της κρίσης έχει μειωθεί η ζήτηση ενέργειας στην Κίνα και αυτή έχει συγκρατήσει παγκοσμίως ευρύτερα τις τιμές στην ενέργεια. Αλλιώς θα ήταν ακόμη πιο πάνω. Το συμμερίζεστε? Ναι, υπάρχει, μπορώ να το συμμεριστώ. Δεν το έχω μελετήσει να σας πω αλήθεια το θέμα, αλλά μπορώ να συμμεριστώ, διότι η Κίνα είναι ένας μεγάλος, ένας παγκόσμιος καταναλωτής ενέργειας και εάν δεν λειτουργεί η οικονομία της, εάν δεν λειτουργούν τα εργοστάσια της και υπάρχει μια μείωση της κατανάλωσης ενέργειας, πιθανότατα να υπάρχει μια συγκράτηση αυτού του είδους. Βεβαίως μπορεί να λειτουργήσει. Βεβαίως δεν μπορεί να εξηγήσει μόνη της. Σωστά. Αλλά ένα μέρος μπορεί να το εξηγήσει. Σαφέστατα. Το δεύτερο που θέλω να σας ρωτήσω σε σχέση με την Κίνα. Υπάρχουν κάποιοι που υποστηρίζουν ότι οι εξελίξεις γεωπολιτικά, γεωστρατηγικά και πολεμικά
μάλλον φοβίζουν την Κίνα, διότι αν έχει εμφανίσει μια υπερμεγένθηση, έχει στηριχτεί ακριβώς το σύστημα της παγκοσμιοποίησης για να εισπράττει. Εδώ τι λέτε? Είναι δύσκολο το ερώτημα. Η Κίνα θα ήθελε σε ένα μεγάλο βαθμό να συνεχίσει η παγκοσμιοποίησή της, δηλαδή απρόσκοπτα. Mm-hmm. Δηλαδή να μπορεί να υπάρχει μια ησυχία γεωπολιτική μέχρι του σημείου που θα αισθανθεί ικανή οικονομικά και τεχνολογικά να μπορέσει να περάσει στο επόμενο βήμα. Όμως τα πράγματα δεν γίνονται πάντοτε με το σχεδιασμό. Βεβαίως δημιουργεί ορισμένα προβλήματα στην Κίνα, γι' αυτό άλλωστε διατηρεί και μια διακριτή στάση στον πόλεμο της Ουκρανίας. Βεβαίως διακριτή στάση υποστηρίζει τη Ρωσία επί της ουσίας, αλλά χωρίς να το λέει ρητορικά, έτσι δεν είναι? Βεβαίως της δημιουργεί ορισμένα προβλήματα, αλλά ξέρετε, πολλά χρόνια έχω υπογραμμίσει ότι πλέον η παγκοσμιοποίηση έχει παρουσιάσει ρογμές εδώ και πολλά χρόνια και στη θέση της έχουν αρχίσει να αναδεικνύονται περιφερειακές ενώσεις. Δηλαδή ενώσεις στις οποίες συμμετέχουν πάρα πολλές όμορες ή περίπου όμορες χώρες σε περιφερειακές περιοχές, οι οποίες υποκαθιστούν σε μεγάλο βαθμό τα παγκοσμιοποιητικά δρόμενα και δίνουν την δυνατότητα σε αυτές τις χώρες να παράγουν και να εξελίσσονται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Mm. Αυτή η διαδικασία στη Νότια Ανατολική και Νότια Ασία η Κίνα το έχει καταφέρει. Δηλαδή αυτό το οποίο γίνεται στις περιοχές της Νότιας και Νότια Ανατολικής Ασίας με τις περιφερειακές ενώσεις που έχει καταφέρει η Κίνα να δημιουργήσει, στις οποίες προσέξτε συμμετέχει και η Ιαπωνία και η Νότια Κορέα και η Αυστραλία, βασικός αγγλοσάξονας σύμμαχος της Αγγλίας και των Ηνωμένων Πολιτειών στο σημερινό πόλεμο, εκτός από την Ινδία για μια σειρά λόγους, αυτά δίνουν τη δυνατότητα στην Κίνα να εξελίσσεται σε αυτό το επίπεδο. Από τη στιγμή που δεν της δημιουργούν προβλήματα η διάσπαση της παγκοσμιοποίησης με τον τρόπο που τον βλέπαν οι Αμερικάνοι, και η Κίνα συνεχίζει να επεκτείνεται στην Αφρική, συνεχίζει να επεκτείνεται στη Λατινική Αμερική, δυσκολεύεται να επεκταθεί στην Ευρώπη, διότι έχουν αντιδράσει οι Ευρωπαίοι, αλλά έχω την αίσθηση ότι πλέον η Κίνα έχει καταφέρει να ενσωματώσει την υψηλή τεχνολογία σε μεγάλο βαθμό και από εκεί και πέρα έχει αρχίσει η ίδια να την παράγει, παραδείγματος χάρη στο θέμα των ημιαγωγών. Βλέπω ότι η Κίνα, παρά τα προβλήματα που μπορούν να παρουσιαστούν, συνεχίζει το δρόμο της προς την κορφή της παγκόσμιας οικονομικής αλυσίδας ισχύως. Λοιπόν, εγώ παράλληλα, ναι, ναι. Η συνεργασία της, γιατί είναι έντονη η συνεργασία της με τη Ρωσία, όχι τώρα, από εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τη στηρίζει υπό μία άποψη και στρατιωτικά. Δηλαδή αισθάνεται πιο ασφαλής αυτή τη στιγμή με τη Ρωσία στο πλευρό της. Άλλωστε, όλη η προσπάθεια του αγγλοσαξονικού άξονα της Δύσης, και επιμένω αγγλοσαξονικού άξονα της Δύσης, είπα Αγγλία, Αυστραλία, να επεκτείνουν τον πόλεμο στην Ουκρανία σε μια προσπάθεια να ιτηθεί η Ρωσία, αποσκοπεί και σε αυτό το στόχο, δηλαδή να δείξουν στην Κίνα ότι η Ρωσία δεν είναι ένας αξιόπιστος σύμμαχος τον οποίο μπορεί να στηριχθεί. Αυτό το κρατώ. Θέλω να έρθω στην Ευρώπη και στην Ελλάδα, αλλά δεν με αφήνουν και οι ακροατές που σας ακούνε. Λέει ο κύριος Γιάννης, ακούστε το λίγο, έχει ενδιαφέρον. Εσείς μάλλον θα το γνωρίζετε. Καλημέρα, λέει, και σε εσάς και στον κύριο καθηγητή από τις Βρυξέλλες. Και αν αύριο η Ρωσία απαιτήσει να πουλά το αέριό της όχι μόνο σε ρούβλια, αλλά και σε χρυσό σε φυσική μορφή, αναφέρω την είδηση με κάθε επιφύλαξη, οι επόμενες μέρες θα δείξουν. Αλλά η Μόσχα φαίνεται να εργάζεται πάνω σε ένα σχέδιο για τη σύνδεση της τιμής του ρουβλίου με το χρυσό και άλλα εμπορεύματα. Όχι, δεν είναι αλήθεια. Δεν είναι αλήθεια. Προχωρώ λοιπόν. Έρχομαι. Έχει βγει,
έχει βγει τις 25 Απριλίου, 25 Μαρτίου αν δεν κάνω λάθος τώρα, δεν θυμάμαι ακριβώς, 25 Απριλίου, μια ανακοίνωση της Κεντρικής Τράπεζας της Ρωσίας για την ισοτιμία του χρυσού και ότι μπορεί να αγοράζει χρυσό σε αυτή την τιμή, στα 80 ρούβλια η Ουγγία. Επομένως, στα 5,5, βάλτε 60, 6,48, στα 5.000 ρούβλια, αν δεν κάνω λάθος, δεν θυμάμαι ακριβώς το νούμερο. Από αυτό λοιπόν βγήκε μια περίεργήριση, ξέρετε, μέσα στα μέσα, ότι, ότι η Ρωσία ετοιμάζεται να το χρυσό και κανόνα χρυσού και τίποτα. Αυτά δεν ισχύουν καθόλου. Πάω στην Ευρώπη και θέλω να σας ρωτήσω, είδα ότι διαρκώς επαναλαμβάνεται τον αγγλοσαξονικό άξονα μέσα στη Δύση. Θέλω να σας ρωτήσω, η Ευρώπη έχει σχέδιο ή πυροβολεί τα πόδια της, διότι εδώ ακροατές μου λένε, δηλαδή έτσι πως ήρθαν τα πράγματα, η Γερμανία δύο επιλογές έχει. Ή θα είναι υποτακτική και τέρμα ή πάλε ποτέ κρατέα οικονομική δύναμη, ή θα πρέπει να συνταχθεί ενεργειακά τουλάχιστον με κάποιο τρόπο να έρθει σε μια συνεργασία με τη Ρωσία. Και το λέω αυτό, κύριε Μελά, διότι εδώ το ζήτημα δεν είναι να λύσει στους επόμενους 3, 4, 5, 6 μήνες το ενεργειακό, και το ξέρετε καλύτερα από μένα, οι επιχειρήσεις, οι βιομηχανίες πρέπει να δουλεύουν full, ιδίως σε τέτοιες χώρες, να μην πω τώρα για τη δικιά μας τι κάνουμε τη βιομηχανία, 24 ώρες το 24ωρο. Πώς θα συμβεί αυτό? Ναι. Βάλατε το χέρι στην πληγή. Είναι ενωμένη η Δύση έναντι της Ρωσίας? Είναι ενωμένη η Ευρωπαϊκή Ένωση, χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έναντι της Ρωσίας? Έχουν ίδιες αντιλήψεις. Έτσι φαίνεται. Δεν είναι όμως έτσι, κατά την άποψή μου. Η Αγγλία, και αν διαβάσετε τις νέες δηλώσεις του Υπουργού Εξωτερικών, θυμίζει τον αλίστου μνήμης Μπλερ στον πόλεμο του Ιράκ για τα όπλα, τα χημικά όπλα που είχε, τα είχε βρει ο Μπλερ, τα είχε ο Χουσέιν και πρέπει να επέμβουν, ο Σαντάμ Χουσέιν. Οι δηλώσεις λοιπόν του Υπουργού Εξωτερικών χτες της Αγγλίας είναι τρομακτικές. Νέος άξονας του κακού, θυμίζοντας Ρίγκαν και όλα αυτά τα πράγματα. Η Αγγλία αυτή τη στιγμή, κατά την άποψή μου, έχει αναλάβει από τη μεριά των Αγγλοσαξώνων, είπα Αυστραλία, Αγγλία, να είναι εγγυητής ή να προφυλάξει την πλευρά της Ευρασίας, το Ρίμπλαντ της Ευρασίας. Της έχει ανατεθεί. Γι' αυτό τη βλέπετε την Αγγλία να είναι τόσο επιθετική. Ενώ η Αυστραλία και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έχουν στρέψει τα μάτια τους προς τη μεριά της Κίνας. Στην Ευρώπη λοιπόν υπάρχουν οι Αγγλοσάξονες και από εκεί και πέρα υπάρχουν χώρες που τους ακολουθούν πιστά. Ποιες είναι αυτές οι χώρες? Πολωνία, οι Βαλτικές χώρες. Είναι οι λεγόμενες ναυτικές δυνάμεις, ο Λεβιάθαν του Χόμπς, ή αν θέλετε από το βιβλίο του Ιώβου, το θαλάσσιο τέρας. Από την άλλη μεριά υπάρχουν οι χερσαίες δυνάμεις. Οι χερσαίες δυνάμεις είναι η Ρωσία. Αλλά υπάρχουν και χερσαίες δυνάμεις μέσα που είναι οι ενδιάμεσες χώρες της Ευρώπης. Στις ναυτικές δυνάμεις συντάσσεται και η Ελλάδα με τις ναυτικές δυνάμεις αυτή τη στιγμή. Η χώρα μας. Υπάρχουν ενδιάμεσος άξονας των χωρών που είναι η Γερμανία και η Ιταλία κυρίως. Προσέξτε, τι είναι αυτές οι χώρες? Είναι οι δύο ηττημένες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Συγχρόνως είναι οι χώρες οι οποίες έχουν τις καλύτερες σχέσεις, είχανε, αν θέλετε, με τη Ρωσία. Τρίτον, είναι περισσότερο εξαρτώμενες από το φυσικό αέριο της Ρωσίας. Τέταρτον, είναι οι μεγαλύτερες βιομηχανικές περιοχές της Ευρώπης. Και η Γερμανία και η Ιταλία. Και από την άλλη μεριά υπάρχουν αυτές οι χώρες οι οποίες θα ήθελαν, μαζί με μια σειρά άλλες χώρες, θα ήθελαν και με την Ισπανία πιθανόν και με την Πορτογαλία πιθανότατα, και με την Αυστρία ίσως, αλλά μιλάω μόνο για αυτές τις δύο που είναι δύο τεράστιες χώρες, θα ήθελαν να βρουν ο πόλεμος να τελειώνει όσο γίνεται πιο γρήγορα. Οι Αγγλοσάξονες θέλουν ο πόλεμος να μην τελειώσει, να πάει στο δυνεκές για να δημιουργήσει τεράστια προβλήματα στη Ρωσία, και καλά κάνουν. Δεν κρίνω αν είναι σωστό ή λάθος το ένα το άλλο, μην παραξηγηθώ. Σενάρια κάνω. Λοιπόν, αυτές οι δύο χώρες έχω την εντύπωση, και είναι φανερό αυτό, το έλεγα και χθες χωρίς να έχω την πληροφορία, ότι είναι έτοιμες να πληρώσουν σε ρούβλια. Η Eni ήδη έχει ανοίξει, ο μεγάλος, το Ente Hidrocarburi της Ιταλίας, ο μεγάλος οίκος αυτός που μπορείτε, των υδραγαλανθράκων της Ιταλίας, ήδη
Κατά τον Bloomberg έχει ανοίξει λογαριασμό να πληρώνει σε ρούβλια. Το ίδιο μου φαίνεται θα κάνει και η Γερμανία. Δεν το έχω πληροφορία. Αυτές οι δύο μόνο οι δύο χώρες, μαζί με τις άλλες, θέλουν να τελειώνει όσο δυνατόν γρηγορότερα ο πόλεμος, διότι δεν έχουν κανένα συμφέρον να συνεχίζεται ο πόλεμος. Όμως, αυτή τη στιγμή είναι υποταγμένες κάτω από, τη θέληση των Ηνωμένων Πολιτειών και στη συνέχεια της Αγγλίας σε αυτή τη φάση. Λόγω του φόβου, λόγω της, ότι είχαν λάθος πολιτική μέχρι τώρα, μια σειρά θέματα. Αυτό δημιουργεί τεράστια προβλήματα, κατά την άποψή μου, σε αυτό που θέλουμε να παρουσιάζουμε ως Ενωμένη Ευρώπη. Τώρα το τι λέει η κυρία Φόντερ Λάιεν, προσωπικά δεν με ενδιαφέρει καθόλου το τι λέει, δεν νομίζω ότι μπορούμε να τα πάρουμε, δηλαδή ότι έχουν βαρύτητα τα λόγια της όπως έχουν τη βαρύτητα του Ντράγκη ή του Σόλτς ή του Τζόνσον, του Μπόρις Τζόνσον, έτσι, ή του Μπάιντεν. Επομένως αυτή είναι κάπως έτσι εγώ τη βλέπω την κατάσταση στην Ευρώπη και έχω την εντύπωση ότι προσεχώς θα δούμε προς τα που θα πάει η κατάσταση, διότι είναι αδύνατον η Γερμανία αλλά και η Ιταλία, η Γερμανία περισσότερο αλλά και η Γερμανία, παρά τα όσα λέγονται, να αντέξουν χωρίς το φυσικό αέριο από τη Ρωσία. Και μετά σας ρωτάω και κάτι άλλο. Γιατί τα βλέπουμε τα πράγματα στατικά, πώς είναι σήμερα? Δηλαδή μετά από 2 χρόνια, 3 χρόνια, 4 χρόνια, έχετε την εντύπωση ότι οι Ευρωπαίοι έμποροι, διότι η Ευρώπη αυτό λέει ότι είναι, έμποροι, οικονομία κάνει, δεν κάνει πόλεμο? Καλά το λέτε, καλά το λέτε. Έτσι δεν είναι? Ναι, επομένως, ναι. Έχει την, δηλαδή σκέφτεστε ότι ένας έμπορος, ένας οικονομικός παράγοντας θα κλείσει την πόρτα από ένα προϊόν το οποίο του δίνει τη δυνατότητα να παράγει και να πουλάει με κέρδος? Δεν νομίζω. Επομένως, ας περιμένουμε λιγάκι, διότι έχω την εντύπωση ότι τα πράγματα θα καταλήξουν στην Ουκρανία με έναν τρόπο που θα τρίβουν τα μάτια τους όλοι αυτοί οι οποίοι λένε διάφορα πράγματα. Δηλαδή έχω την εντύπωση ότι θα καταλήξουν σε ένα win-win κατάσταση, δηλαδή και win για τη Ρωσία και win για την Ουκρανία και win για την Ευρώπη. Τώρα όμως μου επιτρέπετε να μην σας πω τη σκέψη μου και αυτό το σημείο, αλλά έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον ότι κατά την άποψή μου η εξελίξη των πραγμάτων δεν θα είναι καθόλου σαν και αυτές που θέλουν να μας παρουσιάσουν τα κυρίαρχα μέσα της Δύσης. Τώρα, ελάτε και λίγο στην Ελλάδα. Ξέρετε ότι ιδίως με το ρεύμα, φαντάζομαι ότι αν επιχειρήσετε κι εσείς ακόμη να βάλετε κάτω τον υπολογισμό αυτής της ρήτρας απάτης, όπως λέει ο κόσμος, αναπροσαρμογής, απάτης σχηματικά, έτσι, θα πονοκεφαλιάσετε. Θέλετε ολόκληρο γεωμετρικό διάγραμμα. Εδώ τώρα η χώρα αυτή, πώς, κύριε Μελά, μετά και από 3-4 πλάς μνημόνια μπορεί να ανταπεξέλθει σε όλο αυτό το πολυεπίπεδο κρισιακό τοπίο? Μπορεί να ανταπεξέλθει καταρχάς ιεραρχώντας τους στόχους. Δηλαδή να σας πω κάτι. Δηλαδή είναι τόσο απλά τα πράγματα. Τα έχει πει η κυβέρνηση, δεν είναι ανάγκη να τα επαναλάβω εγώ. Τι είπε ο Πρωθυπουργός? Ο Πρωθυπουργός είπε, θα περιμένουμε την απόφαση των πολιτικών αρχηγών της Ευρωπαϊκής Ένωσης τέλος Μαΐου για να δούμε αν θα υπάρχει κοινή απόφαση για προμήθεια. Ξεχάστε το κατά την άποψή μου. Ή δεύτερον, θα υπάρχει πλαφόν στις τιμές κτλ. Αν δεν υπάρχει, θα βάλουμε 2,5 δισεκατομμύρια ή 4 δισεκατομμύρια από τον προϋπολογισμό. Γιατί μέχρι τώρα δεν έχει πάει τίποτα από τον προϋπολογισμό, έτσι δεν είναι? Mm-hmm. Και θα προχωρήσουμε στην επιδότηση κτλ. Ή θα πάρουμε μέτρα για να μειώσουμε τη ρήτρα να προσαρμογήσει, η οποία είναι 100%. Οι άλλες χώρες έχουν 30, έχουν 40, να είναι μια λύση. Κλιμακωτά, έχετε άρα δίκιο. Θα επιβαρυνθούμε. Άρα τι να σας πω εγώ. Το θέμα είναι γιατί πρέπει να περιμένουμε το Μάιο και δεν μπορούσαμε να το κάνουμε από το Μάρτιο. Το και θέμα είναι ότι έχετε 26.000 ήδη εντολές διακοπής ρεύματος σε μη δυνάμενα νοικοκυριά. Και η απάντηση είναι ότι αυτό συνέβαινε πάντα. Μα δεν συνέβαινε σε τέτοιες συνθήκες πάντα αυτό? Άρα, κύριε Μελά, εδώ και πολύ περισσότερο δεν είναι μόνο τα νοικοκυριά, είναι και οι επιχειρήσεις με το χαρακτήρα που έχουν στην πατρίδα μας. Σαφέστατα. Σας λέω ότι αυτά που ο Πρωθυπουργός της χώρας είπε ότι θα κάνει μετά, ας τα κάνει από το Μάρτιο και ας περιμένει την απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως κάνουν και άλλες χώρες. Γιατί πρέπει να έχει ρήτρα να προσαρμογείς και η ΔΕΗ 100%.
για να κερδίσει και να παρουσιάζει χρηματιστηριακά κέρδη, ενώ τα νοικοκυριά δεν θα έχουν ρεύμα. Αυτή είναι η πολιτική της ΔΕΗ, την οποία ο Κωνσταντίνος Καραμαλής δημιούργησε, ξέρετε πόσα χρόνια η ΔΕΗ έγινε αυτό που έγινε. Πώς θα πάρουν τα bonus τα Golden Boys όμως, κύριε Μελά, με συγχωρείτε. Έτσι. Εδώ μου στέλνουν μέχρι και την απάντηση που έδωσε η Επιτροπή Ανταγωνισμού τώρα που σας ακούνε με θέμα εσχροκέρδεια στο ρεύμα από τις ανεξέλεγκτες τιμές στην Ελλάδα, έρευνα στην τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος και τις ρήτρες αναπροσαρμογής και λέει ότι επιλαμβάνεται υποθέσεων η Επιτροπή Ανταγωνισμού κατόπιν τεκμηριωμένης καταγγελίας ή αυταπαγγέλτος εφόσον συντρέχουν λόγοι μεταξύ των άλλων ενδεχόμενη απαγόρευση σύμπραξη μεταξύ επιχειρήσεων, ενδεχόμενη καταχρηστική συμπεριφορά επιχειρήσεων με δεσπόζουσα θέση, θα εξεταστούν, λέει, με αυτεπάγγελτη έρευνα που έχει ξεκινήσει από τις 16, προσέξτε την ημερομηνία, δεν το λέω για τον κύριο Μελά, 12 του 21, δεν είναι ο πόλεμος λοιπόν, στην αγορά της λιανικής προμήθειας ηλεκτρικής ενέργειας σε πελάτες χαμηλής τάσης στο πλαίσιο της αποτελεσματικής ex-post εφαρμογής των κανόνων του ανταγωνισμού. Δεν συνιστά όμως ότι έχει γίνει αντιανταγωνιστική συμπεριφορά, ούτε προδικάζουμε το αποτέλεσμα της έρευνας. Και προσέξτε πώς ξεκαθαρίζει. Η ΡΑΕ έχει αποκλειστική αρμοδιότητα στην παρακολούθηση του ανταγωνισμού εκ των προτέρων. Και η Επιτροπή Ανταγωνισμού αποκλειστική αρμοδιότητα εφαρμογής του δικαίου ανταγωνισμού εκ των υστέρων. Σας ρωτώ λοιπόν, η ΡΑΕ δεν είναι ελληνική, δεν θα έπρεπε να είναι ελληνική? Εδώ έκανε κείμενο διαβούλευση στα αγγλικά. Νομίζω ότι η ΡΑΕ έχει κάνει κάτι προσπάθειες, αλλά αυτές θέλουν θεσμική νομιμοποίηση. Κάτι θέλουν. Επομένως, εδώ και ένα χρόνο. Εδώ και ένα χρόνο έδωσε διαβούλευση, κύριε Μελά, σε αγγλικό κείμενο, παρακαλώ, ως πρωτότυπο και όχι σε ελληνικό. Όχι στην κυρία γλώσσα, από εκεί να καταλάβω. Άρα, πού πάμε τελικώ στη οικονομία, σε αυτές τις συνθήκες? Σε αγιογράφητα νερά, δυσκολίες. Δυσκολίες έχουμε, και όταν λέμε οικονομία εννοούμε την καθημερινή ζωή των πολιτών. Δεν εννοούμε την οικονομία στα μακροοικονομικά μεγέθη. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Αλλιώς γιατί την κάνουμε την οικονομία, δεν έχω καταλάβει. Κάνουμε την οικονομία για να κοιτάμε τα κέρδη της ΔΕΗ και τα οποία πιθανότατα να στηριχτούν στο κλείσιμο, στη μη παροχή ηλεκτρικού ρεύματος σε χιλιάδες νοικοκυριά. Δεν καταλαβαίνω. Το αντίστροφο πρέπει να γίνεται. Ας μην έχει κέρδη η ΔΕΗ, αλλά πώς να μην έχει κέρδη όταν είναι όλα ιδιωτικοποιημένα και όλα λειτουργούν με βάση της αγοράς? Λέει εδώ ο φίλος μου ο Θεμιστοκλής, καλημέρα στον κύριο Μελά. Αν κατάλαβα καλά, μας είπε δια της τεθλασμένης ότι η Βρετανία, αλλά Pearl Harbor, επιδότησε τον πόλεμο στην Ουκρανία ώστε να κρατήσει οι ΗΠΑ στην περιοχή και να μην επικεντρωθούν εξ ολοκλήρου στην Κίνα. Κάπως έτσι, ναι, κάπως έτσι. Ότι η Μεγάλη Βρετανία, η Αγγλία ειδικά, έχει αναλάβει κατά την άποψή μου αυτό το ρόλο. Ο φίλος ο Τρίτονας. Δηλαδή έχει αναλάβει το ρόλο. Μάλιστα, αν διαβάσετε και τι είπε και ο Μπόρις Τζόνσον χτες και τι έχει δηλώσει, ας πούμε, ότι πλέον χρειάζεται η Αγγλία, η Μεγάλη Βρετανία παίζει, από τότε που φύγει από την Ευρώπη, παίζει ρόλο παγκόσμιο και πλανητικό, και ο πλανήτης πρέπει να αλλάξει, η ασφάλεια πρέπει να αλλάξει και όλα αυτά τα πράγματα, και εμείς θα συμμετέχουμε ενεργά σε αυτή τη διαδικασία. Σαφέστατα αυτός είναι ο ρόλος ο οποίος παίζει η Μεγάλη Βρετανία ως υπασπιστής των Ηνωμένων Πολιτείων. Λέει εδώ άλλος φίλος ο Τρίτονας. Κύριε Μελά, λέει, σήμερα είναι 600 ευρώ βασικός ή 182.000 δραχμές. Καλά, εσύ θυμάσαι και τις δραχμές. Ήταν 205.000 δραχμές ο βασικός το 1. Με 140 δραχμές όμως το ψωμί, σημαίνει ότι τα σημερινά 600 ευρώ είναι 40.000 δραχμές του 2001 ή 150 δολάρια, ώστε να περάσει μια οικογένεια το μήνα. Και λένε στον κόσμο, βάλε πλάτη για τη γεωπολιτική της χώρας. 150 δολάρια, σας θυμίζω, λέει, είναι το μέσο εισόδημα σε μια ταλαιπωρημένη αφρικανική χώρα. Αυτή θα έπρεπε να είναι η πραγματική βάση συζήτησης. Νομίζω ότι έχει δίκιο. Τι να πω τώρα σε αυτό. Έτσι είναι. Δηλαδή, έρχονται, από ό,τι μου λένε, τώρα εγώ δεν μπορώ να ξέρω, αλλά από ό,τι μου λένε, υπάρχουν λογαριασμοί ηλεκτρικού ρεύματος που είναι παραπάνω από το μισθό που παίρνει ο εργαζόμενος. Να μην σας πω και τρεις φορές. Μάλιστα. Κύριε Μελά, θα τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ για αυτή τη συζήτηση σήμερα. Ήταν εξόχως διαφωτιστική. Και χαίρομαι που ακούω έναν άνθρωπο που καταγίνεται στα οικονομικά να ξεκινάει με τη γεωπολιτική. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Με διάσταση. Κύριε Σαχίνη, η πολιτική είναι πάνω απ' όλα. Όλα τα άλλα είναι υποσυστήματα.
Όλα τα άλλα είναι υποσυστήματα. Χωρίς την πολιτική δεν μπορεί να λειτουργήσει κανένα άλλο υποσύστημα. Είτε είναι κοινωνία, είτε είναι οικονομία, είτε είναι πολιτισμός, είτε οτιδήποτε άλλο. Η πολιτική είναι το πράγμα το οποίο δένει, βάζει το πλαίσιο για λειτουργία όλων των συστημάτων. Αν το θέλουμε ή δεν το θέλουμε να το καταλάβουμε, δυστυχώς γι' αυτό δεν μπορούμε να καταλάβουμε και το τι γίνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση τόσα χρόνια, η οποία ασχολείται μόνο με την οικονομική της ενσωμάτωση. Κωνσταντίνος Μελάς, τον ευχαριστώ. Καλή σας ημέρα από το Ηράκλειο.